Και σήμερα εδώ στο Περιστέρι του Παυλάκη. Για πες Παυλάκη. Τι από τώρα λοιπόν, πετάξουμε 4 περιστέρια. Έχουμε λίγα περιστέρια, έχουμε 8 περιστέρια, έχουμε φτωμάσει. Γιατί έτσι, γιατί τόσα λίγα? Εσύ και καραγκόμενες με λίγα λόγια. Βασικά δεν είναι αυτό, μας κόλλησαν και τρέλα. Σφάξαμε γάμισα τα πόσα. Και αυτά τα 8 μηνάνε τώρα θα βάλουμε κάπου πουλάκι και αλλιώς τα γάμισα με τη μάνα να τα γκρεμίσω όλα. Λοιπόν. Και μόνο από τρέλα αυτά πήγανε? Από τρέλα. Βασικά εντάξει. Επειδή ξέρεις και με τις κομμενίες λίγο κυκλοφορούν τώρα τελευταία, δεν τα φύγουμε για μας και έχει άλλοι. Τα παραμελήσαμε τα περιστέρια. Κάτσε να δούμε λίγο. Το σκυλί το προσέχεις καθόλου? Όπως το βλέπετε, το προσέχω. Το βλέπουμε. Ναι, μην πολύ πλησιάζετε και βάλετε κανένα δάκωμα. Δεν το κάνεις έτσι. Λοιπόν, ξεκινήσω. Άντε κάνε μας μια επίδειξη για άλλη μια φορά. Εκεί πέρα μαλάκα. Από εδώ πέρα να κάνουμε πλάνα στο Χαβά Πολυτελείας 2015. 2015 μοναδικές στιγμές. Μαγγελάρα 41. Εγκαταστάσεις. Ελάτε μετά και στο πληθυντικό. Μετά από 15 χρόνια. Τα περιστέρια φύγανε. Τρίτο. 4 περιστέρια έχουν φύγει. Ναι, τα περιστέρια δείξε. Τα έδειξα ρε. Κάτσε ξαγυρίσουμε. Άσε, γυρνάνε. Άντε ρε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Άντε περιστέρια. Πίσω εκεί φυγάνε, πετάνε. Τα δείτε τώρα. Τα βλέπετε? Να τα. 4 περιστέρια. Πίσω από την οικοδομή χάθηκαν. Να τα ξανά. Αυτά τα περιστέρια μου. Να μην φύγανε, σας είπα και τρώνε να μας πάρεις, αλλιώς θα πετυχάμε καμιά 15 περιστέρια. Λίγο μακριά πατσέα βουράκης. Ναι, κοιτάξτε, όσο να είναι μέσα στην τρύπα, μέσα στα κεραμίδια, μπορεί να κάτσουμε. Για κάνε μας έτσι, τι εντυπώσεις έχεις από αυτή τη σου την εμπειρία τώρα, για πες μας. Τι εντυπώσεις έχεις? Τι να έχουμε. Λοιπόν, ο Κουτσόνι. Μας τα γαμίσει? Δεν μου τα γάμισε. Θα σκίσει το μου της μανούλας. Άστα μωρέ. Έχουμε επόμενο. Είσαι ευχαριστημένος? Ναι, αφού και δεν τα λες που πήγανε τα περιστέρια. Δείξτε πάνω με την κάμερα. Δεν τα πιάνει η κάμερα τόσο ψηλά. Πήγανε τόσο ψηλά. Ναι, δεν τα πιάνει. Το πάνε. Δεν είμαι ευχαριστημένος από το πέταμά τους. Τα περιστέρια πετάνε καλά, πήγανε κιόλας. Άμα ούτε η κάμερα τα βλέπει. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε απώλειες. 4 πετάξαμε, 2 φύγανε. Το μπούτσο μας ήταν την προηγούμενη φορά. Μετά από ένα μήνα τώρα, Ναι, σκίζουμε. Από ένα μήνα, προσπαθούμε, δεν κάνουμε. Τότε είχα πιο πολλά περιστέρια, αλλά τώρα έχουμε λίγα, αλλά πετάνε, τουλάχιστον δεν κάθονται, τα περιστέρια φύγανε. Δεν τα βλέπει πλάκα, κοιτάξτε που πήγανε. Πάνω πήγανε. Κάμερα, μάνε, εσένα λέω. Ναι, δεν φαίνονται ρε, δεν τα πιάνει η κάμερα. Όπου φύγουν, άστα να φύγουν πιο ψηλά, να γραφτούνε. Το τελευταίο καιρό έχεις δημιουργήσει ένα άλλο στο χώρο του YouTube. Έχεις πολλούς θαυμαστές. Άμα σε διάσημος. Οι γκόμενες σε κυνηγάνε, σκίζουν τα ρούχα. Εντάξει τώρα τα περιστέρια επειδή θα τα παράτησα. Επειδή τώρα τελευταία να μην έρθουμε ένα κομμενάκι, ξέρετε τώρα πώς είναι αυτά. Και τα παράτησα και γι' αυτό περιστέρια μου αρρωστήσανε. Οι θαυμάστρες τι θα γίνουν, με τις θαυμάστρες τι θα κάνουμε? Που σε κυνηγάνε και δεν κρύβουμε ότι είναι και πάρα πολλές. Τα πάντα. Όχι, θέλω αυτές. Κάνουμε κάτι λίγο, τα κατεβάσουμε γιατί βλέπω πετάνε και πίσω οι εχθροί μου. Έχεις και εχθρούς? Δεν έχω. Τους Πώς μαλάκες εδώ μέσα. Δεν λέω όνοματα, αλλά πιάνομαι. Όλους τους γαμάς? Τους σκίσω όλους η μήτρα, δεν καταλαβαίνω. Γαμάς τα πάντα? Ό,τι κινείται? Ναι. Κάτσε να τα κατεβάσουμε κιόλας. Θα δείξεις και τον πεσό. Τα περιστέρια από πάνω ήρθαν. Άντε να δούμε. Πού τα ρε? Τα βλέπεις. Πάνω λίγα που είναι ρε.
Α, ναι. Κάτσε να δεις. Τα βγάζω. Βγάλ' τα. Πάρα πολλά περιστέρια. Το είδατε έτσι καλά. Έχουμε ξένο. Έχουν για ξένα μικρή με τα δικά μου. Κοίτα που πήγαν. Δεν βλέπω να έρχονται. Πάμε, θα τα χάσουμε. Like στην προσπάθειά του να κατεβάσει και τα περιστέρια από μια σκεπή. Αν τα κατέβει τώρα, ανέβηκε για να πιάσει δύο περιστέρια που του φύγαν. Υπάρχει στυλ, υπάρχει τεχνική. Ο Ντέιβιντ ψάχνει εδώ να βρει που πήγανε.